Ας μιλήσουμε για ένα μάθημα σαν τη γεωγραφία. Το θεωρούμε δευτερεύουσα σημασίας και πολλοί από εμάς το παίρνουν για να καλύψουν τα κενά στο ωράριό τους. Όμως η γεωγραφία είναι ένα μάθημα γενικότερης κουλτούρας που προσφέρεται για διαθεματική προσέγγιση καθώς και για πολυμεσική διδασκαλία. Το καλοκαίρι του 2009 που ξεκίνησε η δημιουργία του Propagator, στο διαδίκτυο υπήρχε ελάχιστο ελληνόγλωσσο περιεχόμενο, το οποίο αφορούσε κυρίως τη διδασκαλία της γεωγραφίας στο δημοτικό και πληθώρα ξενόγλωσσου περιεχομένου διαφόρων μορφών, Java applets, ιστοσελίδες, σχέδια μαθημάτων, έγγραφα κτλ. Αυτή η έλλειψη περιεχομένου στα ελληνικά ήταν το κίνητρο για τη δημιουργία του Propagator. Επειδή ο εκπαιδευτικός δεν μπορεί να ανακαλύπτει εκ νέου τον τροχό, αλλά πρέπει να συγκεντρώνει και να συνδυάζει πληροφορίες από διάφορες πηγές και να οργανώνει με ελκυστικό τρόπο τις γνώσεις αυτές, ώστε να εμψυχώνει τους μαθητές προκειμένου αυτοί να κινητοποιούνται και να συμμετέχουν ενεργά στην εκπαιδευτική διαδικασία, γι' αυτό στο Propagator υπάρχουν οργανωμένα τα μαθήματα μέσα από έξυπνα μενού επιλογών. Ο καθηγητής μπορεί μέσα από αυτά να ακολουθήσει την εκπαιδευτική διαδρομή που επιθυμεί. Υπάρχει η θεωρία του μαθήματος, η οποία μπορεί να προέρχεται από πηγές του διαδικτύου, περιοδικά, βιβλία, εφημερίδες κτλ. Δραστηριότητες σε Java applets, δεσμοί και παραπομπές για συμπληρωματικές γνώσεις, βίντεο, διαδικτυακές ασκήσεις διαφόρων μορφών, όπως αντιστοίχησης, συμπλήρωσης κενού, ελεύθερες δραστηριότητες και άλλες, εργασίες μαθητών. Η περιήγηση στον ιστότοπο είναι απλή. Η αρχική σελίδα περιλαμβάνει άρθρα γενικότερου ενδιαφέροντος, επιστήμης, τεχνολογίας, εκπαίδευσης, οικολογίας, που έχουν σκοπό όχι μόνο να κινήσουν το ενδιαφέρον των μαθητών, αφού τα περισσότερα συνδέονται με κάποια μαθήματα που οι μαθητές έχουν ήδη διδαχθεί ή θα διδαχθούν, αλλά να κεντρήσουν και το ενδιαφέρον των επισκεπτών που τυχαία θα επισκεφτούν τη σελίδα. Επίσης, περιλαμβάνει ροές ειδήσεων από διάφορους ιστότοπους με τεχνολογικά ή επιστημονικά ή εκπαιδευτικά νέα, τα μαθήματα βιολογίας και γεωγραφίας υπάρχουν στο αριστερό μενού επιλογών. Η σειρά των μαθημάτων είναι ίδια με την αντίστοιχη σειρά των μαθημάτων του σχολικού βιβλίου. Επιλέγοντας για παράδειγμα το μάθημα συντεταγμένες στο επίπεδο, βλέπουμε να ανοίγει μία νέα λίστα επιλογών κάτω από την αρχική επιλογή, που περιλαμβάνει όλα τα μαθήματα της ενότητας. Παράλληλα παρατηρούμε ότι εξαφανίστηκαν όλα τα υπόλοιπα μενού και εμφανίστηκε ένα νέο, αυτό με τις ασκήσεις γεωγραφίας. Αυτό θα είναι ορατό σε όλα τα μαθήματα γεωγραφίας. Ανάλογες εμφανίσεις και εξαφανίσεις μενού επιλογών έχουμε σε όλα σχεδόν τα μαθήματα. Παραδείγματος χάριν, στο μάθημα για τους ποταμούς εμφανίζονται 3 νέα μενού επιλογών: ποτάμια Αφρικής, ποτάμια Ασίας, ποτάμια Αμερικής και φυσικά και οι ασκήσεις γεωγραφίας. Γι' αυτό το λόγο δώσαμε πριν το χαρακτηρισμό έξυπνα μενού. Αν κάποιος βρίσκεται σε κάποιο μάθημα γεωγραφίας και θέλει να μεταβεί σε μάθημα βιολογίας, θα πρέπει να επιλέξει την επιλογή Home στην κορυφή της σελίδας και μετά να επιλέξει το μάθημα βιολογίας που επιθυμεί. Ας επιλέξουμε τώρα ένα μάθημα γεωγραφίας, παραδείγματος χάρη το μάθημα για την Ινδία. Εδώ βλέπουμε ένα παράδειγμα διαθεματικής προσέγγισης. Γίνονται αναφορές στην οικονομία, την ιστορία, τις διαφορές που έχει η χώρα
με το Πακιστάν. Για πιο λεπτομερή ανάλυση γίνεται παραπομπή σε εξωτερικούς συνδέσμους. Όλες οι παραπομπές σε εξωτερικές σελίδες ανοίγουν σε νέα καρτέλα, ώστε μετά να επιστρέφουμε στο σημείο από το οποίο ξεκινήσαμε ή ακόμα και να τις έχουμε παράλληλα. Τονίζεται ότι η χώρα έχει διαστημική τεχνολογία, αναφέρονται διάφοροι μεγάλοι επιστήμονες Ινδοί και παρουσιάζονται αξιοθέατα όπως το Τάζ Μαχάλ και η έρημος Θάρ. Τα βίντεο μας δίνουν μία γεύση από διάφορα πολιτιστικά στοιχεία της Ινδίας, όπως για το Bollywood ή για τις διάφορες θρησκευτικές προκαταλήψεις των Ινδών. Υπάρχουν ακόμα και βίντεο με ταξιδιωτικά αξιοθέατα που δείχνουν τη γενικότερη άποψη της Ινδίας. Ταυτόχρονα στο αριστερό μενού παρουσιάστηκε το μενού Ινδία, που έχει ένα ινδικό παραμύθι που μπορούμε να το δούμε μέσα από την εκπαιδευτική τηλεόραση. Μόλις ο καθηγητής θεωρήσει ότι ολοκληρώθηκε το μάθημα στην έκταση που το θέλει, μπορεί να επιλέξει να εκτελέσουν οι μαθητές την άσκηση για την Ινδία. Είναι μία άσκηση συμπλήρωσης κενού. Εμφανίζεται το σκορ και μπορούν να εμφανιστούν και οι σωστές απαντήσεις. Οι ασκήσεις δεν έχουν σκοπό να αξιολογήσουν το μαθητή, αλλά να του δώσουν μία ευκαιρία να μάθει περισσότερα πράγματα παίζοντας. Υπάρχουν ασκήσεις σε διάφορα μαθήματα, όπως για παράδειγμα για τα ποτάμια, όπου παρουσιάζεται εδώ ένας χάρτης με όλα τα ποτάμια της Ασίας αριθμημένα και καλεί το μαθητής να συμπληρώσει τα ονόματα των ποταμών. Μόλις γίνει η υποβολή, η ανατροφοδότηση είναι ο χάρτης συμπληρωμένος με τα ονόματα των ποταμών. Κρατιέται και εδώ το σκορ και εδώ έχει τη δυνατότητα εμφάνισης των απαντήσεων. Έτσι, και κλείνει και το παράθυρο αυτό και επιστρέφουμε στη σελίδα από την οποία ήρθαμε. Τέλος, στην επιλογή ταξιδεύοντας θα βρούμε άρθρα αναγνωστών του ιστότοπου. Υπάρχουν άρθρα που έχει γράψει καθηγητής, συνάδελφος, από ταξίδια που έχει κάνει σε διάφορες χώρες και υπάρχει και σχετικό slideshow με φωτογραφίες που έχει τραβήξει, και άρθρα από μαθητή τρίτης γυμνασίου, ο οποίος μας έχει γράψει τις εντυπώσεις του από το Λονδίνο. Η ίδια λογική ακολουθείται και στα μαθήματα βιολογίας. Επειδή ο χρόνος είναι λίγος, δεν θα τα παρουσιάσω, νομίζω ότι έγινε αντιληπτή η δομή του site και ο σκοπός του. Κλείνοντας, θα ήθελα να τονίσω πως το Propagator δημιουργήθηκε με τη χρήση του ελεύθερου λογισμικού ανοιχτού κώδικα Joomla. Οι ασκήσεις με το λογισμικό exe και το Hot Potatoes, που είναι επίσης ελεύθερα λογισμικά. Ως εκ τούτου, το Propagator ακολουθεί την αντίληψη της κοινότητας του ελεύθερου λογισμικού που αντιμετωπίζει το διαδίκτυο ως πόρο γνώσης. Και όπως οι φυσικοί πόροι ανήκουν εξαδιαιρέτου σε όλους τους ανθρώπους, ή τουλάχιστον έτσι θα έπρεπε να συμβαίνει, έτσι και οι γνώσεις μέσα από το διαδίκτυο θα πρέπει να μοιράζονται σε όλους χωρίς αποκλεισμούς. Αυτό το μοίρασμα εξάλλου δεν είναι και το αντικείμενο της σημερινής ημερίδας? Ευχαριστώ.